Ανδρίαν και φρόνησιν συγκεκτημένη σεμνή, Ανδρίος κατεπάτησας όφιν αρχέ κακόν, Μαρίνα πανέφημε, ισχυνάς Ολυμπρίου, τας πικράς τιμωρίας, εφράνασαν σώματον τας χωρίας αθλούσα, διό απαύστος πρέσβευε Χριστό, εις το σωθήνε ημάς. Η πενταυγής των αθλητών λάμπας, ως εν δρύμο ξύλων αξίνη, Δαβητικός εξέκοψε την πλάνην του εχθρού και ομολογήσαντες Χριστόν εναντίον βασιλέων, απαύστος πρεσβεύουσιν. Ανδρίαν και φρόνησιν συγκεκτημένη σεμνή, Ανδρίος κατεπάτησας όφιν αρχέ κακόν, Μαρίνα πανέφημε, ισχυνάς Ολυμπρίου, τας πικράς τιμωρίας, εφράνασαν σώματον τας χωρίας αθλούσα, διό απαύστος πρέσβευε Χριστό, εις το σωθήνε ημάς. Παρακαλώ, πατήστε το καμπανάκι και την εγγραφή για να ενημερώνεστε για τα καινούρια μας βίντεο. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.